Παντρεύτηκε. Η ιστορία του Θέμη και της Μυρτός είναι η ιστορία ενός έρωτα δύο ταχυτήτων. Ξεκίνησαν μαζί, μα όσο περνούσε ο καιρός, ο Θέμης ένιωθε τη Μυρτό να προχωράει όλο και πιο γρήγορα, να του φεύγει, ώσπου κάποια στιγμή κατάλαβε ότι θα γινόταν παρελθόν και θέλησε να αντιδράσει. Όταν όμως το παρελθόν συγκρούεται με το παρόν, πολλές φορές ακολουθεί μια έκρηξη. Θέμη, γιατί τα έκανες όλα αυτά? Δεν θα πάρεις χάρη. Δεν θα βγεις ποτέ. Γιατί τον παντρεύτηκες?
Ποιος το είπε? Γιατί το έκανες? Υποσχέθηκε ότι θα σε βγάλει έξω. Έχει λεφτά, γνωριμίες. Αυτός πληρώνει τους δικηγόρους. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Μόνιμα πώς θα σε βοηθούσα? Εσύ τον πίστεψες? Τι να έκανα? Θα με βγάλει από εκεί μέσα. Γιατί? Για να σε χάσει? Ένας λόγος παραπάνω για να σε απίσω εκεί μέσα. Δεν καταλαβαίνεις. Έπρεπε να ελπίζω για μένα, το είχα ανάγκη. Τι θες εδώ? Έλα, έλα να δεις. Σ' αρέσουν? Καλές είναι. Έλα, γιατί μου τρώνεις τώρα? Είσαι όμορφη. Ναι, σιγά να μην είμαι όμορφη. Πρόσεξε τους όλους αυτούς. Είναι περίεργο κύκλωμα. Μια χαρά είναι. Θα τους γνωρίσεις και θα δεις. Να μου λείπει. Ζηλιάρι. Δεν ζηλιάρι. Όταν ήμουν στη σχολή δεν μου λήγες τίποτα, ε. Τώρα τα θυμήθηκες όλα στην πρώτη μου δουλειά. Θέλω να μου υποσχεθείς πως θα προσέχεις. Θέμη, τι είναι αυτά που λες? Δεν με πιστεύεις, ε. Πρέπει να πηγαίνω. Τώρα που δουλεύω κι εγώ θα έχουμε λεφτά. Θα έχουμε. Έτσι, Μιζό. Πολύ καλά. Κράτησε το. Αυτό. Κράτησε το. Ωραία. Πολύ καλά. Μπράβο, Μιζό. Σε μένα. Στο φακό, Μιζό. Στο φακό. Εδώ. Κράτησε το. Πολύ καλά. Πολύ καλά, κουκλάρα μου. Αυτό είναι. Έτσι. Πολύ καλά. Πιο πολύ σε μένα. Αυτό είναι. Κράτησε το. Πολύ ωραία. Μπράβο, Μιρτώ. Ωραία. Αυτό είναι. Ωραία. Εκεί σε μένα. Στο φακό. Έλα, Μιρτώ. Χαμογέλα, Μιρτώ. Μπράβο. Αυτό. Κράτησε το. Πολύ καλά. Ωραία. Για πηγαίνω πιο πίσω λίγο τώρα. Πιο πίσω. Πολύ καλά. Εκεί είσαι. Πολύ ωραία. Σε μένα! Στο φακό, κορίτσι μου! Σε μένα! Πολύ καλά! Ωραία! Πολύ ωραία! Έλα, κορίτσια, ξυπνάμε! Έλα, μωρό μου, έλα! Έλα, σου λέω! Εντάξει! Ωραία, Μυρτώ! Στο φακό! Στο φακό, Μυρτώ! Κάνα το! Κράτησέ το! Ωραία! Εντάξει! Ωραία! Το κρατάς αυτό, ναι! Πολύ καλά! Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Εντάξει. Μπράβο, Μυρτώ. Σε μένα, στο φακό, Μυρτώ. Στο φακό. Εδώ. Κράτησε το. Πολύ καλά. Πολύ καλά, κουκλάρα μου. Αυτό είναι. Έτσι. Κακώς τσακωθεί και έφυγες από τη δουλειά.
Ψώμαστε λεφτά. Λεφτά. Συνέχεια για λεφτά μιλάς τελευταία. Τι έχεις πάθει? Θέμη, έχουμε ανάγκες, το ξέχασες. Είπαμε να παντρευτούμε, να κάνουμε οικογένεια. Πώς θα γίνουν όλα αυτά? Εγώ όλα στη μάνα μου δεν μένω. Πρέπει να στεριώσει μια δουλειά. Πριν δεν μιλάγες για λεφτά. Τώρα που μπήκες σε αυτούς τους κύκλους, σου άνοιξε η όρεξη. Θέμη, τι είναι αυτά που λες? Καταλαβαίνεις πολύ καλά τι λέω. Όλοι αυτοί όταν με βλέπουν μαζί σου με κοιτάζουν σαν να έχω έρθει από τον Άρη. Δεν με ενδιαφέρει πως σε κοιτάζουν όλοι αυτοί. Εγώ ξέρω τι θέλω. Εσένα θέλω. Κι εγώ. Πρέπει όμως κάτι να κάνουμε. Ο Θέμης νιώθει ότι χάνει την κοπέλα του και δεν ξέρει πώς να αντιδράσει. Όπως πολλοί άντρες, έτσι και ο Θέμης. Βλέπει την επιτυχία της στο τέλος της σχέσης τους. Η Μυρτώ όμως δεν αισθάνεται ότι απομακρύνεται από αυτόν. Δεν έχει μάτια για άλλον άντρα. Ως πότε όμως. Πολύ χάρηκα που δέχτηκες την πρόσκλησή μου απόψε. Και ακόμα πιο πολύ που το φοράς. Μ' αρέσει πολύ. Ο λαιμός το κάνει ακόμα πιο όμορφο. Δεν ξέρω αν το έμαθες, η διαφημιστική μας καμπάνια θα συνεχιστεί για ένα χρόνο ακόμα. Και θέλω εσύ να είσαι το μοντέλο. Μόνο εσύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν χρειάζεται. Σου αξίζει. Και θέλω να κάνω περισσότερα για σένα. Δεν θέλω να αισθάνεσαι άσχημα μαζί μου. Είμαι φίλος. Μπορείς να με εμπιστεύεις. Πες μου. Μην διστάζεις. Γιατί με βάλατε να αλλάξω ρούχα όταν ήρθα σπίτι σας? Σε πείραξε αυτό? Και μάλλον. Και τώρα μαύρα θέλετε να φοράω. Αν σε πείραξε, δεν θα σου ξαναζητήσω. Γιατί μου το ζητήσατε? Γεια σου. Ακόμη εδώ. Έτσι. Σε μένα. Κράτησε εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Σε μένα. Σε μένα, Μυρτώ. Σε μένα. Στο φακό. Στο φακό. Ναι. Ναι. Κράτησε το. Κράτησε το αυτό. Πολύ ωραία. Μπράβο, Μυρτώ. Μπράβο. Έλα πάλι. Πιο πολύ, γυναίκα, γυναίκα, προκαλείς, προκαλείς. Έτσι, Μυρτώ, έτσι, έτσι. Α, μπράβο, πολύ καλό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Έτσι, Μυρτώ, έτσι. Μπράβο, Μυρτώ. Μπράβο. Μπράβο. Ναι, ναι. Κάτισε το. Κράτησε το αυτό. Πολύ ωραία. Ήσουν υπέροχη.
Δεν έχεις δίκιο, τα μαύρα σου πάνε πολύ. Ευχαριστώ. Από εδώ βλέπεις και λίγο πράσινο. Αυτό το διαμέρισμα είναι κοντά στα γραφεία της εταιρείας. Ερχόμουν πότε τα μεσημέρια. Τώρα πια δεν το χρησιμοποιώ. Να το χρησιμοποιείς εσύ αν θέλεις. Μένεις με τους γονείς σου, έτσι δεν είναι? Ναι, με τη μητέρα μου. Ο πατέρας μου έχει πεθάνει. Μπορείς να το χρησιμοποιείς όποτε θέλεις. Εγώ δεν το χρειάζομαι πια. Δεν έπρεπε να φορέσει αυτό το πουκάμισο. Το μπλε θα σου τέριαζε καλύτερα. Δεν μου είπες ότι θα πάμε σε κυριλέ μαγαζί. Ήθελα να σου κάνω έκπληξη. Ακριβά γούστα έχεις αποκτήσει τελευταία. Γιατί? Επειδή είπαμε μια μέρα να πάμε σε ένα μαγαζί της Προκοπής. Επειδή πήγε καλά η δουλειά και είπα να το γιορτάσουμε. Όχι γι' αυτό. Αυτό εντάξει. Άλλα είναι που με ενοχλούν. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Δεν καταλαβαίνεις? Όχι. Από το πρωί είσαι με ένα τηλέφωνο στο χέρι. Μιλάς συνέχεια για λεφτά και για καινούρια ρούχα. Τρέχεις στα πάρτι με αυτούς τους γελίους, τους φίλους σου. Θεμή, πρέπει να καταλάβεις. Είναι για τη δουλειά μου. Και έχουν αρχίσει να σε ενοχλούν διάφορα. Πώς μιλάω, πώς δίνομαι. Τι έχεις πάθει απόψε? Γιατί είσαι θυμωμένος μαζί μου? Γιατί είμαι θυμωμένος? Θεμή, πρέπει να καταλάβεις. Αν τα παρατήσω, δεν θα κάνουμε τίποτα. Εσύ δεν έχεις σταθερή δουλειά. Και τα λεφτά που βγάζεις δεν είναι αρκετά. Μυρτώ. Κόβω. Όχι, δεν το κόβω. Ολολόγια είσαι. Ότι δεν θα μου λείψει τίποτα. Πώς δεν θα μου λείψει τίποτα, δηλαδή τι θα κάνεις? Καμιά τράπεζα θα ληστέψεις? Τι κοιτάτε, ρε?
Διώστε με. Πώς από εδώ. Μπορούμε να μιλήσουμε. Γρήγορα, όμως, γιατί έχουμε δουλειά. Δεν μπορούμε να πάμε κάπου ήσυχα. Και εδώ καλά είμαστε, πες. Μου είπε Μυρτώ ότι παντρεύεστε. Και. Περίεργος φαίνεται. Καθόλου. Βιαστικό όμως σίγουρα. Μπες στο ψητό. Τι ακριβώς τρέχει. Ακουθέμη. Ο καπλάνης ανησυχεί. Έχει επενδύσει πολλά στη Μυρτώ. Επαγγελματικά, έτσι. Έχει ρίξει λεφτά. Εντάξει. Είπαμε, θα δουλέψει μαζί σας. Έλα ρε Θέμη. Αφού τα ξέρεις τώρα. Ο γάμος έχει απρόβλεπτα. Κάνα ταξίδι του μέλητος, καμιά απρόβλεπτη εγκυμοσύνη. Μη φοβάσαι. Εγώ δεν φοβάμαι. Ο καπλάνης φοβάται. Καλοσύνη του. Θεμή, πρέπει να το αναβάλεις. Το ζημίο του. Πέντε εκατομμύρια. Πέντε εκατομμύρια. Πέντε εκατομμύρια. Και δέκα. Αν... Σ' αρέσει το δώρο του για το γάμο μας. Μόλις παντρευτούμε θα μείνουμε εδώ. Δεν καταλαβαίνω. Ο καπλάνης μας χάρισε αυτό το σπίτι. Η διαφήμιση πήγε μια χαρά. Έβγαλε ένα σωρό λεφτά χάρη σε μένα. Γιατί με κοιτάς έτσι. Τους ξέρεις καλά αυτούς τους ανθρώπους. Χαίρονται να δέχεσαι τα δώρα τους. Εγώ δεν χαίρομαι. Πάμε να φύγουμε. Άσε με, με πονάς. Έλα μαζί μου. Να πάμε πού. Σπίτι μου. Εγώ δεν γυρίζω πίσω. Εγώ άσε με. Αυτό το σπίτι δεν μας ανήκει, Μυρτώ. Πάμε να φύγουμε. Είσαι εγωιστής. Μόνο τον εαυτό σου σκέφτεσαι. Να μη σου δείξουν τον εγωισμό, ε! Γι' αυτό δεν στεριώνει σε μια δουλειά. Μυρτώ. Αυτό το σπίτι κάνει εκατομμύρια. Δεν μας φτάνει μια ζωή δουλειάς για να τα αποκτήσουμε. Δεν έπρεπε να το δεχτείς. Εγώ το δέχτηκα. Πάμε να φύγουμε. Φύγε μόνος σου. Δεν πάω πουθενά. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μου. Εσύ το δέχτηκες. Στην πόρτα εκεί, έλα. Στάσου εκεί. Ωραία, πιο αριστερά, πιο αριστερά. Εκεί, ωραία. Τι μπορώ, προέχομαι. Στα, πού πα. Ωραία, να. Κούκλα. Ακίνητη. Γρήγορα! Γρήγορα! Πουνήσου! Έλα! Στον τοίχο. Το σιρτάρι. Το σιρτάρι! Τα λεφτά! Πουνήσου! Πουνήσου! Και τ' άλλο! Το σιρτάρι! Και τ' άλλο! Τι σημαίνουν αυτά, κύριε Παπαγέννη. Τα λεφτά για το διαμέρισμα που έκανες δώρο στη Μυρτώ για το γάμο μας.
Και η αποζημίωση για το συμβόλαιό της. Τέρμα οι φωτογραφίσεις. Παρετείτε. Το διαμέρισμα είναι δώρο μου. Όσο για το συμβόλαιο, δεν σκοπεύω να κάνω μήνυση στην Μυρτώ. Αν αυτή είναι η θέληση της. Δεν θα την ξαναδείς. Γι' αυτό σου λέω πάρ' τα λεφτά σου για να μην τα κλαις μεθαύριο. Θέλετε τίποτα άλλο, κύριε Ανδρέα? Όχι, Μοχάμετ. Βάλε αυτά στο γραφείο. Τον υπουργό, παρακαλώ. Ανδρέας Καπλάνης. Γιάννη, καλημέρα. Κάνε μου μια χάρη. Σημείωσε ένα όνομα. Θεμιστοκλής Παπαγιάννης. Κοίταξέ το σχετικά με τη χθεσινή ληστεία. Μυρτώ, τα κανόνισα όλα, τέρμα η δουλειά. Θα μείνουμε εδώ. Ακυρίτως. Θεμιστοκλή Παπαγιάννη, συλλαμβάνεσαι. Είμαι τελειωμένος, Μυρτώ. Πάει, ξόφλησα. Δεν ξαναγυρίζω εκεί μέσα. Θα σε βγάλει, μου το υποσχέθηκε. Μετά θα είμαστε μαζί. Ο άντρας σου θα με βγάλει από τη φυλακή. Άρα, Μυρτώ. Έπαιξα και έχασα. Δεν με έχασες. Κυρία Καπλάνη, σας ζητάνε. Θέμης κατάλαβε ότι υπήρχε μόνο μια λύση. Να σταματήσει ο δικός του χρόνος. Λυτρώθηκε δίνοντας τέλος στη ζωή του. Και άφησε τη Μυρτώ μετέωρη ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν. Να νοσταλγεί το Θέμη και να μισεί τον Καπλάνη για την υπόλοιπη ζωή της. Οι νεκροί εκδικούνται πάντα. Καληνύχτα σας. Thank you.